Πάμε να δούμε τώρα μία μεθοδολογία επίλυσης ασκήσεων γενική για τα δετερμινιστικά πεπερασμένα αυτόματα, αλλά και πώς βρίσκουμε κανονικές εκφράσεις. Υπάρχουν 7 κατηγορίες ασκήσεων. Αν δοκιμάσουμε δηλαδή να κατηγοριοποιήσουμε τις ασκήσεις, θα δούμε ότι υπάρχουν 7 κατηγορίες ασκήσεων. Η πρώτη κατηγορία έχει να κάνει με συμβολοσειρές που αρχίζουν με συγκεκριμένα σύμβολα. Για παράδειγμα, λέμε να αρχίζει με 0-0 ή να αρχίζει με 0-1. Η δεύτερη κατηγορία ασκήσεων είναι όταν η συμβολοσειρά περιέχει συγκεκριμένα σύμβολα. Θέλουμε δηλαδή υποχρεωτικά η συμβολοσειρά να περιέχει το 0-1 ή το 1-1. Η τρίτη κατηγορία ασκήσεων είναι όταν η συμβολοσειρά τελειώνει με συγκεκριμένα σύμβολα. Δηλαδή θέλουμε πάντα να τελειώνει με 1-1, με 1-0. Η τέταρτη κατηγορία είναι όταν η συμβολοσειρά θέλουμε να έχει συγκεκριμένο μήκος, και εδώ μπορεί να είναι είτε το μήκος της συμβολοσειράς, είτε να πούμε ότι θέλουμε συγκεκριμένο μήκος από 0, συγκεκριμένο μήκος από 1. Αντίστοιχα να έχουμε η πέμπτη κατηγορία ασκήσεων μία συμβολοσειρά με άρτιο ή με περιττό πλήθος συμβόλων. Θέλουμε άρτιο πλήθος από μηδενικά ή περιττό πλήθος από μηδενικά ή από άσους. Η έκτη κατηγορία ασκήσεων είναι το αντίθετο από τις 5 προηγούμενες. Δηλαδή δεν θέλουμε να έχει μία ιδιότητα. Δεν θέλουμε να αρχίζει με συγκεκριμένα σύμβολα. Δεν θέλουμε να περιέχει συγκεκριμένα σύμβολα. Δεν θέλουμε να τελειώνει με συγκεκριμένα σύμβολα, έστω 0-0, 1-0 κτλ. Δεν θέλουμε να έχει συγκεκριμένο μήκος συμβολοσειράς με την έννοια ότι θέλουμε να έχει μεγαλύτερο ή μικρότερο. Δεν θέλουμε να έχει άρτιο ή περιττό πλήθος συμβόλων. Θέλουμε το αντίθετο. Και αντίστοιχα η 7η κατηγορία ασκήσεων, η οποία περιέχει σύνθετες ιδιότητες. Συνδυαστικά δηλαδή να ανήκει σε περισσότερες από μία από τις προηγούμενες κατηγορίες ασκήσεων που είδαμε. Για να δούμε λοιπόν συγκεκριμένα, να πιάσουμε μία-μία τις κατηγορίες και να δούμε συγκεκριμένα παραδείγματα, αλλά και πώς τις επιλύουμε, τόσο για να κατασκευάσουμε δετερμινιστικά περασμένα αυτόματα, όσο και να βρούμε τις κανονικές εκφράσεις. Πάμε να τα δούμε. Πρώτη κατηγορία ασκήσεων, η συμβολοσειρά να αρχίζει με συγκεκριμένα σύμβολα. Θέλουμε λοιπόν να κατασκευάσουμε το δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο για το αλφάβητο 01, που να δέχεται τις παρακάτω γλώσσες. Θέλουμε η συμβολοσειρά να αρχίζει με 1-0-0. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε την κανονική έκφραση. Θέλω συμβολοσειρές που να ξεκινούν με 1-0-0 και στη συνέχεια μπορώ να έχω είτε 0 είτε 1, 0, μία ή περισσότερες φορές. Άρα λοιπόν όταν λέμε ότι θέλουμε μία συμβολοσειρά να αρχίζει με κάτι, στην κανονική έκφραση αυτό το κάτι μπαίνει στην αρχή και στη συνέχεια μπαίνει το σύνολο του αλφαβήτου 0-1 αστεράκι. Είχαμε δει στα προηγούμενα μαθήματα με A και B, θα μπορούσε να είναι A συν B αστεράκι κτλ. Άρα όταν θέλουμε οπωσδήποτε η συμβολοσειρά να αρχίζει με ένα σύνολο χαρακτήρων, αυτό το σύνολο χαρακτήρων μπαίνει στην αρχή και στη συνέχεια έχουμε το σε παρένθεση 0-1 αστεράκι, που σημαίνει ότι μπορεί να έχουμε 0, μπορεί να έχουμε και άσους 0, 1 ή περισσότερες φορές. Και στη συνέχεια πάμε να φτιάξουμε και το δετερμινιστικό περασμένο αυτόματο, στο οποίο θα μεταβούμε σε επιθυμητή τελική κατάσταση αν συναντήσουμε αυτά τα σύμβολα. Δηλαδή θα ξεκινήσουμε από την κατάσταση α, αυτή θα είναι και η αρχική κατάσταση, με άσο θα μεταβούμε στην κατάσταση β, με 0 θα μεταβούμε στην κατάσταση γ και με 0 θα μεταβούμε στην κατάσταση δ, που θέλουμε να είναι και επιθυμητή τελική κατάσταση. Άρα λοιπόν με άσο 0-0 βρισκόμαστε σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Πάμε τώρα να δετερμινίσουμε το αυτόματό μας. Δηλαδή να σχεδιάσουμε τα βελάκια που απουσιάζουν από αυτό το αυτόματο. Είπαμε ότι είναι δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο, άρα από κάθε κατάσταση θα πρέπει να φεύγει ακριβώς ένα βελάκι για κάθε σύμβολο που βρίσκεται μέσα στο αλφάβητο. Άρα λοιπόν για κάθε κατάσταση θέλω ακριβώς ένα βελάκι με άσο και ακριβώς ένα βελάκι με μηδενικό.
Από την κατάσταση α λοιπόν θα μεταβώ στην κατάσταση β με άσο, γιατί ακριβώς με φέρνει πιο κοντά στην επιθυμητή τελική κατάσταση που είναι να αρχίζει με 1-0-0. Αν όμως έχω μηδενικό, σημαίνει ότι θα βρεθώ σε μια κατάσταση που στη βιβλιογραφία την εμφανίζεται και ως μαύρη τρύπα, ως black hole. Άρα θα πάω σε μια κατάσταση ε, ξεκινάω με μηδενικό, έχει ήδη απορριφθεί η λέξη και σε αυτήν την μη επιθυμητή τελική κατάσταση κλειδώνω. Δηλαδή είτε έρθει 0 είτε έρθει άσος, εγώ θα βρίσκομαι πάντα σε αυτήν την μη επιθυμητή τελική κατάσταση. Έχω δετερμινήσει λοιπόν την κατάσταση α, πάμε τώρα στην κατάσταση β. Σημαίνει ότι έχω ήδη δεχθεί τη μονάδα, αν όμως εγώ στη συνέχεια δεν δεχθώ 1-0 αλλά δεχθώ άσο-άσο, σημαίνει ότι και πάλι θα πρέπει να πάω στην κατάσταση ε και να κλειδώσω εκεί, γιατί προφανώς η λέξη δεν θα ξεκινάει με 1-0-0. Θα πηγαίνει 1-1 και κάτι άλλο. Άρα λοιπόν βρίσκομαι στην κατάσταση ε. Από την κατάσταση γ, αν δηλαδή ξεκινάει η λέξη με 1-0 και στη συνέχεια δεχθώ τον άσο, και πάλι θα μεταβώ στην κατάσταση ε, γιατί σημαίνει ότι δεν θα ξεκινάει η λέξη μου με 1-0-0. Αν όμως έχω ως είσοδο 1-0-0, στη συνέχεια στην κατάσταση δ θα κλειδώσω. Δηλαδή οτιδήποτε και να έρθει μετά δεν με απασχολεί, γιατί εγώ θέλω απλώς να ξεκινάει με 1-0-0. Άρα ένα βελάκι θα ξεκινάει από το δ και θα τελειώνει στο δ και εκεί θα γράψω 0,1. Άρα λοιπόν οτιδήποτε και να έρθει μετά θα είναι αποδεκτό. Αυτό είναι το δετερμινιστικό επερασμένο αυτόματο. Πάμε να δούμε ένα ακόμα παράδειγμα. Θέλω να δημιουργήσω ένα δετερμινιστικό επερασμένο αυτόματο που θα αρχίζει πάντα με τη μονάδα. Άρα λοιπόν η κανονική έκφραση που θα γράψω θα είναι 1 και στη συνέχεια μπορεί να έχω είτε 0 είτε 1, 0, 1 ή περισσότερες φορές. Και αντίστοιχα το δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο που θα φτιάξω θα είναι από την κατάσταση α, μπορώ να μεταβώ στην κατάσταση β αν ξεκινάει με μονάδα η συμβολοσυρά, ή να βρεθώ στην κατάσταση γ αν δεν ξεκινάει με μονάδα και έχω ως είσοδο το μηδενικό. Η β θα είναι επιθυμητή τελική κατάσταση και θα κλειδώνει στη β οτιδήποτε και αν έλθει μετά. Με ενδιαφέρει να έχει ξεκινήσει με μονάδα. Αντίστοιχα, αν ξεκινάει με μηδενικό, θα κλειδώνει στην κατάσταση γ, είτε έρθει 0, είτε έρθει άσος. Αν δυσκολεύεστε να κάνετε το δετερμινιστικό επερασμένο αυτόματο, μπορείτε αρχικά να σκεφτείτε ποιες συμβολοσυρές θα γίνονται δεκτές. Να κάνετε δηλαδή παραδείγματα, να λέτε ότι το άσος θα γίνει δεκτός, το άσο 0, 1-0-1, 1-1-0 κτλ. Αυτό θα σας βοηθήσει και για να κάνετε την κανονική έκφραση, αλλά και για να κάνετε το αυτόματο. Πάμε να δούμε δεύτερη κατηγορία ασκήσεων. Θέλουμε η συμβολοσυρά να περιέχει συγκεκριμένα σύμβολα. Θέλουμε δηλαδή να κατασκευάσουμε ένα δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο για το αλφάβητο 0,1 που να δέχεται την εξής γλώσσα. Θέλουμε η συμβολοσυρά να περιέχει πλέον το 1-0-0. Δεν μας ενδιαφέρει δηλαδή να βρίσκεται στην αρχή ή στο τέλος. Θέλουμε κάποια στιγμή η συμβολοσυρά να περιέχει 1-0-0. Πάμε να γράψουμε λοιπόν την κανονική έκφραση. Στην αρχή μπορεί να έχω είτε 0 είτε 1 αστεράκι. Στη συνέχεια θέλω υποχρεωτικά το 1-0-0 και στη συνέχεια μπορεί να έχω το 0 ή 1 αστεράκι. Άρα λοιπόν βλέπουμε όταν θέλουμε να περιέχει, όχι να αρχίζει ή να τελειώνει, αλλά να περιέχει κάποια συγκεκριμένα σύμβολα, τότε πάντα βάζουμε το σύνολο των συμβόλων που βρίσκονται στο αλφάβητο χωρισμένα με το «η», με το «συν», σε παρένθεση και αστεράκι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε 0 συν 1 σε παρένθεση αστεράκι. Στη συνέχεια έχουμε τα σύμβολα που υποχρεωτικά θέλουμε να εμπεριέχονται και στη συνέχεια έχουμε 0 συν 1 αστεράκι σε παρενθέσεις. Άρα λοιπόν διασφαλίζουμε ότι υποχρεωτικά θα έχουμε το 1-0-0 και πιο πριν μπορεί να έχουμε κάποια σύμβολα, μπορεί και όχι, και μετά μπορεί να έχουμε κάποια σύμβολα, μπορεί και όχι. Αυτό σημαίνει το 0 συν 1 αστεράκι. Αν τώρα δοκιμάσουμε να κάνουμε το αυτόματο, αντίστοιχα θα έχουμε
την κατάσταση α και σε αυτή την περίπτωση αυτό που θα δοκιμάσω να κάνω θα είναι να βρεθώ σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Άρα λοιπόν θα ξεκινήσω από το α, θα κάνω ένα βελάκι με τον άσο πάνω να βρεθώ στην κατάσταση β, όπως έκανα και προηγουμένως, ένα βελάκι άσο να βρεθώ στην κατάσταση γ, 0, όχι άσος, θέλουμε το άσο, μονάδα 0, 0, 1, 0, 0. Και αντίστοιχα εδώ έχω το σύμβολο 0 που θα με κάνει να βρεθώ στην κατάσταση δ και η κατάσταση δ είναι και επιθυμητή τελική κατάσταση. Πάω τώρα να δετερμινήσω το αυτόματό μου. Πάω δηλαδή να δημιουργήσω τα βελάκια που λείπουν από κάθε κατάσταση. Είπαμε από κάθε κατάσταση πρέπει να ξεκινάει ακριβώς ένα βελάκι μηδενικό και ένα βελάκι με τη μονάδα. Έχω λοιπόν τη μονάδα στην κατάσταση α. Αν έχω το μηδενικό, δεν θα βρεθώ σε μια κατάσταση black hole, δεν θα βρεθώ σε μια μαύρη τρύπα. Γιατί μπορεί να έρθει στη συνέχεια το 1-0-0. Δεν θέλω να ξεκινάει υποχρεωτικά με 1-0-0. Θέλω κάποια στιγμή να βρίσκεται μέσα το 1-0-0. Άρα λοιπόν, όσο δεν συναντάω τη μονάδα, εγώ βρίσκομαι στην αρχική μου κατάσταση α. Άρα θα πάρω ένα βελάκι, θα ξεκινήσει από το α και θα τελειώσει στο α. Αν έχω τη μονάδα θα μεταβώ στην κατάσταση β και με το μηδενικό μεταβαίνω στην κατάσταση γ. Το ερώτημα είναι τι γίνεται αν έχω μονάδα, δηλαδή αν έχω το 1-1. Μπορεί να έχω 1-1-1. Αυτό σημαίνει ότι παραμένω στην ίδια κατάσταση, γιατί δεν με φέρνει πιο κοντά στο στόχο μου. Ο στόχος μου είναι να έχω το 1-0-0. Άρα λοιπόν εφόσον έρχεται κι άλλο 1, δεν με βοηθάει παραπάνω στο να βρεθώ πιο κοντά στο στόχο μου, αλλά δεν με απομακρύνει και από το στόχο μου. Παραμένω στο ίδιο σημείο. Παραμένω δηλαδή στο να έχω τον πρώτο άσο. Γιατί και το άσος θα γίνει δεκτός αν στη συνέχεια έχω 0-0 και το άσος 0-0 θα γίνει δεκτό αν στη συνέχεια έχω 2 μηδενικά. Άρα λοιπόν και σε αυτή την περίπτωση θα φύγει ένα βελάκι από το β και θα καταλήξει στο β με τον άσο. Από την κατάσταση γ έχω ένα βελάκι που φεύγει με 0. Προσέξτε, όταν είμαι στην κατάσταση γ σημαίνει ότι ήδη έχω δεχθεί το 1-0. Υπολείπεται ένα μηδενικό από το να βρεθώ στο στόχο μου. Άρα λοιπόν με 0 πηγαίνω σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Με 1 όμως, δηλαδή αν έρθει 1-0-1, σημαίνει ότι απομακρύνομαι από το στόχο μου, γιατί ενώ είχα το 1-0 και μου έλειπε μόνο ένα μηδενικό, πλέον με τη μονάδα χρειάζομαι πάλι 2 μηδενικά για να βρεθώ σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Άρα λοιπόν από την κατάσταση γ με βελάκι και με τη μονάδα θα μεταβώ και πάλι στην κατάσταση β, όπου θα χρειάζομαι 2 μηδενικά για να πάω σε τελική επιθυμητή κατάσταση. Αν έχω δεχθεί 1-0-0 και βρίσκομαι στην κατάσταση δ, αυτό σημαίνει πως έχω κλειδώσει, η συμβολοσυρά μου περιέχει το 1-0-0, δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο από εκεί και πέρα, άρα ό,τι και να έρθει μετά, είτε έρθει 0 είτε έρθει 1, εγώ θα βρίσκομαι σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Επομένως αυτό είναι το αυτόματο που έχω φτιάξει, το δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο. Πάμε να δούμε τρίτη κατηγορία ασκήσεων. Θέλουμε η συμβολοσυρά να τελειώνει με συγκεκριμένα σύμβολα. Θέλουμε να φτιάξουμε και πάλι ένα δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο για το αλφάβητο 01 που να δέχεται την εξής γλώσσα. Θέλουμε η συμβολοσυρά να τελειώνει αυτή τη φορά με ένα 0-0. Πάμε να κάνουμε την κανονική έκφραση. Θέλουμε να τελειώνει, άρα στην αρχή μπορεί να έχει 0 ή 1, 0 μία ή περισσότερες φορές. Και στη συνέχεια τι θέλουμε, να τελειώνει με ένα 0-0 υποχρεωτικά. Άρα λοιπόν όταν λέμε να τελειώνει με ένα 0-0, στην αρχή βάζουμε το σύνολο των συμβόλων που βρίσκονται στο αλφάβητο σε παρένθεση και τα διαχωρίζουμε με συν, που σημαίνει ότι μπορεί να έχουμε το ένα, μπορεί να έχουμε το άλλο, μπορεί να έχουμε κάποιο τρίτο αν υπάρχει. Βάζουμε παρένθεση και αστεράκι, που σημαίνει ότι μπορεί να τα έχουμε 0, μία ή περισσότερες φορές. Με άλλα λόγια, δεν με ενδιαφέρει τι έχω μπροστά, μπορεί να έχω σύμβολα, μπορεί και όχι. Και θέλουμε να τελειώνει με κάποια συγκεκριμένα σύμβολα. Άρα, μετά το 0 συν 1 αστεράκι, αυτά τα σύμβολα πηγαίνουμε και τα βάζουμε στο τέλος της κανονικής έκφρασης. Πάμε να δούμε τώρα και το αυτόματο. Πρώτα απ' όλα θα φτιάξουμε τις καταστάσεις και τις μεταβάσεις που θα μας οδηγήσουν σε επιθυμητή τελική κατάσταση.
Άρα ξεκινάμε από την κατάσταση α, πηγαίνουμε στην κατάσταση β με άσο, πηγαίνουμε στην κατάσταση γ με 0 και πηγαίνουμε και στην κατάσταση δ πάλι με 0, η οποία κατάσταση δ είναι και επιθυμητή τελική κατάσταση. Πάμε να δετερμινίσουμε το αυτόματό μας. Θέλω να τελειώνει με 1, 0, 0. Άρα, αν έχω μηδενικό, αυτό δεν με εμποδίζει σε τίποτα, δεν με φτάνει πιο κοντά στο στόχο μου. Αν η αρχική μου είσοδος είναι το 0, τότε θα παραμείνω στην κατάσταση α. Θέλω να τελειώνει με 1, 0, 0. Άρα λοιπόν, από την κατάσταση α με μηδενικό παραμένω στην κατάσταση α, με άσο πηγαίνω στην κατάσταση β, θέλω τώρα από την κατάσταση β με μηδενικό μεταβαίνω στην κατάσταση γ, με άσο όμως, παραμένω και πάλι στην κατάσταση β, γιατί δεν με οδηγεί πιο κοντά στο στόχο μου. Άρα με άσο παραμένω στην κατάσταση β. Αντίστοιχα, από την κατάσταση γ με άσο απομακρύνομαι από το στόχο μου, γιατί έχω δεχθεί ήδη τη συμβολοσυρά άσο 0, οπότε πηγαίνω στην κατάσταση β. Στην κατάσταση δ τώρα, εδώ είναι που αλλάζει σε σχέση με το προηγούμενο παράδειγμα, θέλω να τελειώνει υποχρεωτικά με το άσο 0, 0. Άρα λοιπόν, εφόσον έχω δεχθεί τη μονάδα και το μηδενικό και βρίσκομαι στην κατάσταση δ, είναι όλα ok. Αν έρθει ένα ακόμη σύμβολο, δηλαδή ενώ η λέξη 1, 0, 0 είναι αποδεκτή, η λέξη 1, 0, 0, 1 δεν είναι αποδεκτή. Άρα λοιπόν σημαίνει ότι αν εδώ έχω κάτι άλλο, θα πρέπει να δω πού θα μεταβώ, γιατί πλέον δεν θα είμαι σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Αν έρθει το μηδενικό, προσέξτε, το 1, 0, 0 είναι αποδεκτό. Το 1, 0, 0, 0 θα με οδηγήσει σε μια κατάσταση που δεν θα είναι αποδεκτή, χωρίς να σημαίνει όμως ότι αυτή η κατάσταση θα είναι black hole, γιατί μπορεί στη συνέχεια να έχω πάλι το 1, 0, 0 και να οδηγηθώ σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Άρα λοιπόν με μηδενικό θα μεταβώ στην κατάσταση α, στην αρχική μου κατάσταση, γιατί θα πρέπει και πάλι να δεχθώ το 1, 0, 0 για να μεταβώ και πάλι στην κατάσταση δ. Άρα ουσιαστικά είναι σαν να γυρνάω στο σημείο 0, στο σημείο της κατάστασης α. Ενώ αν μετά από το 1, 0, 0 έχω τον άσο, τότε δεν πηγαίνω στο σημείο 0, έχω ήδη το πρώτο σύμβολο από αυτά που θέλω να τελειώνει η συμβολοσυρά μου, άρα με άσο θα μεταβώ στην κατάσταση β, όπως ακριβώς δηλαδή έκανα και με την κατάσταση γ. Άρα από την κατάσταση δ με άσο μεταβαίνω στην κατάσταση β. Και πλέον έχω δετερμινήσει το αυτόματό μου, δηλαδή έχω από κάθε κατάσταση ακριβώς ένα βελάκι με 0 και ένα βελάκι με άσο. Πάμε να δούμε τώρα τέταρτη κατηγορία ασκήσεων. Θέλουμε η συμβολοσυρά να έχει συγκεκριμένο μήκος. Θέλουμε δηλαδή να κατασκευάσουμε ένα δετερμινιστικό επιπερασμένο αυτόματο για το αλφάβητο 0,1, που η συμβολοσυρά που θα δέχεται η γλώσσα μου να έχει ακριβώς μήκος 3. Τι σημαίνει να έχει μήκος 3? Σημαίνει ότι οι συμβολοσυρές που θα γίνουν αποδεκτές είναι 0, 0, 0, 0, άσος, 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 0, 0. Δεν με ενδιαφέρουν τα σύμβολα, με ενδιαφέρει το μήκος να είναι 3. Δηλαδή, όπως είχαμε δει, αυτό γράφεται W ίσον 3. Αυτό σημαίνει, αν πάω να κάνω την κανονική μου έκφραση, ότι μπορεί να έχω 0, μπορεί να έχω 1, μπορεί να έχω 0, μπορεί να έχω 1, μπορεί να έχω 0, μπορεί να έχω 1. Αυτή είναι η κανονική έκφραση. Θα έχω ακριβώς 3 σύμβολα. 0 ή 1, δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει, 0 ή 1 στη συνέχεια και 0 ή 1 στη συνέχεια. Αυτή είναι η κανονική μου έκφραση. Άρα κάθε φορά που λέω να έχει ένα συγκεκριμένο μήκος, μήκος 2, μήκος 3, μήκος 4, πηγαίνω και βάζω σε παρένθεση
διαχωρίζοντας με συν, δηλαδή με ή, μπορεί να έχει το ένα ή το άλλο ή το παράλληλο, όσα σύμβολα υπάρχουν μέσα στο αλφάβητο της συγκεκριμένης γλώσσας, και παραθέτω τόσες φορές όσες είναι το μήκος που θέλω. Πάμε να φτιάξουμε τώρα και το δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο. Είμαι στην κατάσταση α, θα πάω στην κατάσταση β, θα πάω είτε με 0 είτε με 1, θα πάω στην κατάσταση γ είτε με 0 είτε με 1, θα πάω στην κατάσταση δ είτε με 0 είτε με 1 και αυτή είναι και η επιθυμητή τελική κατάσταση. Θέλω να έχει μήκος 3 αυστηρά, άρα αν έχει μήκος 4 δεν θα γίνεται αποδεκτή. Okay. Άρα λοιπόν από τη δ πηγαίνω με 0,1 σε μια κατάσταση μαύρη τρύπα, black hole, και κλειδώνει εκεί με 0,1. Συγγνώμη για αυτά τα βελάκια εδώ που δεν τα έκανα πολύ καλά. Λοιπόν, πηγαίνω με 0,1 στην κατάσταση ε και κλειδώνει εκεί. Επομένως, το δετερμινιστικό περασμένο αυτόματο, αν έχει μήκος 1 θα βρίσκεται στην κατάσταση β, αν έχει μήκος 2 θα βρίσκεται στην κατάσταση γ, και οι δύο δεν είναι επιθυμητές τελικές καταστάσεις. Αν έχει 0 ή 1 τρίτη φορά, τότε θα βρεθώ σε επιθυμητή τελική κατάσταση, διασφαλίζω ότι το μήκος συμβολοσειράς είναι 3 και στη συνέχεια με 0 ή 1 πηγαίνω στην κατάσταση ε, σε κατάσταση μαύρης τρύπας και κλειδώνω εκεί. Δηλαδή δεν θα κάνει δεκτή καμία συμβολοσειρά που έχει μεγαλύτερο μήκος από 3. Πάμε να δούμε μία ακόμη κατηγορία, υποκατηγορία άσκησης. Θέλουμε το μήκος αυτή τη φορά να είναι τουλάχιστον 3. Θέλουμε να κατασκευάσουμε και πάλι ένα δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο για το αλφάβητο 0,1 που θα δέχεται τις συμβολοσειρές που έχουν μήκος τουλάχιστον 3. Οι συμβολοσειρές που γίνονται δεκτές είναι το 1,0,1, 1,1,0 όπως και πριν, αλλά και 1,0,1,0, 1,1,0,0, δηλαδή μήκος 3, 4, 5 κτλ. Η κανονική έκφραση λοιπόν που θα γράψω είναι, μπορεί να έχω 0 ή 1, μπορεί να έχω 0 ή 1, μπορεί να έχω 0 ή 1, τουλάχιστον 3 φορές. Άρα στη συνέχεια μπορεί να έχω 0 ή 1 αστεράκι. Τι σημαίνει αυτό? Όταν λέω ότι θέλω το μήκος μιας συμβολοσειράς να είναι τουλάχιστον και μετά έχω έναν αριθμό, σημαίνει ότι θα παραθέσω τόσες φορές με συν τα σύμβολα που βρίσκονται μέσα στο αλφάβητο. Αν είχα 3 σύμβολα θα έγραφα 0 συν 1 συν 2, έτσι, ή α, a συν b συν c κτλ. Πόσες φορές, όσες είναι το τουλάχιστον. Άρα 3 φορές το θέλω τουλάχιστον και στη συνέχεια μπορεί να έχω και περισσότερες. Άρα 0 συν 1 αστεράκι. Και αν δοκιμάσουμε να κάνουμε και το δετερμινιστικό επερασμένο αυτόματο, θα ξεκινήσουμε και πάλι από την κατάσταση α. Θέλουμε να πάμε στην κατάσταση β, θα πάμε είτε με 0 είτε με 1. Από την κατάσταση β θα πάμε στην κατάσταση γ, είτε με 0 είτε με 1. Από την κατάσταση γ θα πάμε στην κατάσταση δ, η οποία θα είναι και επιθυμητή τελική κατάσταση αφού έχουμε διασφαλίσει ότι έχουμε τουλάχιστον 3 σύμβολα. Και στη συνέχεια μπορούμε πολύ εύκολα αυτή τη φορά να δετερμινίσουμε το αυτόματο, γιατί εφόσον το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι να έχουμε μήκος τουλάχιστον 3, άρα λοιπόν είτε έχουμε παραπάνω σύμβολα είτε όχι, δεν μας απασχολεί. Άρα αν έχω κι άλλα μηδενικά ή άλλους άσους, 0,1 βάζω εδώ πέρα, θα παραμείνω στην κατάσταση δ. Πάμε να δούμε μια υποκατηγορία ασκήσεων που ανήκουν στο μήκος της συμβολοσειράς. Θέλουμε να κατασκευάσουμε ένα δετερμινιστικό επερασμένο αυτόματο και πάλι για το αλφάβητο 0,1 που να δέχεται συμβολοσειρές που να έχουν μήκος το πολύ 3. Τι σημαίνει το πολύ 3? Οι συμβολοσειρές που γίνονται δεκτές είναι ο άσος, είναι το 0,1, είναι το 1,0, είναι το 1,1,0. Μπορεί να έχει 0 χαρακτήρες, 1, 2, 3 χαρακτήρες, έως 3 όμως. Σε αυτή την περίπτωση προσέξτε, όταν λέω να έχει το πολύ 3, σημαίνει ότι μπορεί να είναι δεκτό και το κενό, έτσι. Δηλαδή μπορεί να μην έχω κανέναν χαρακτήρα.
Άρα λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση θα γράψω ε ή μπορεί να έχω το 0 ή 1 ή μπορεί να έχω δύο χαρακτήρες 0 ή 1, 0 ή 1 ή μπορεί να έχω τρεις χαρακτήρες. Άρα έχω 4 διαφορετικές περιπτώσεις. Ή να μην έχω καμία φορά κανένα χαρακτήρα, ή να έχω έναν χαρακτήρα, ή να έχω δύο χαρακτήρες, ή να έχω το πολύ 3. Άρα θα γράψω συν, το γράφω από εδώ κάτω, 0, συν 1, 0, συν 1, 0, συν 1. Άρα λοιπόν έχω 4 περιπτώσεις. Ή δεν θα έχω κανένα, 0, ή ένα χαρακτήρα, ή δύο χαρακτήρες, ή 3 χαρακτήρες. Αυτή είναι η κανονική μου έκφραση. Αν δοκιμάσω τώρα να κάνω και το αυτόματο, θα γράψω ότι από την κατάσταση α θα μεταβώ στην κατάσταση β είτε με 0 είτε με 1. Από την κατάσταση β είτε με 0 είτε με 1 θα μεταβώ στην κατάσταση γ. Και από την κατάσταση γ θα μεταβώ στην κατάσταση δ είτε με 0 είτε με 1. Προσοχή τώρα. Η κατάσταση α είναι επιθυμητή τελική κατάσταση. Γιατί είναι επιθυμητή τελική κατάσταση? Γιατί δεν έχω κανένα χαρακτήρα. Άρα έχω μήκος 0, το οποίο είναι λιγότερο από 3 χαρακτήρες, επομένως είναι αποδεκτή. Η κατάσταση β είναι η κατάσταση που έχω έναν χαρακτήρα, αλλά είναι αποδεκτή, επιθυμητή κατάσταση δηλαδή. Η κατάσταση γ είναι που έχω 2 χαρακτήρες. Η κατάσταση δ είναι που έχω 3 χαρακτήρες. Όλες αυτές είναι επιθυμητές τελικές καταστάσεις. Και από την κατάσταση δ θα πάω σε μια κατάσταση μαύρη τρύπα, είτε μου έρθει 0 είτε μου έρθει 1. Θα πάω σε μια κατάσταση ε και θα κλειδώσω εκεί. Θα βάλω δηλαδή ένα 0,1. Αν έχω μήκος μεγαλύτερο από 3, αυτό σημαίνει ότι αυτή η κατάσταση είναι μη επιθυμητή, επομένως και η συμβολοσυρά δεν θα γίνεται δεκτή. Σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση η συμβολοσυρά θα γίνεται δεκτή. Και η κατάσταση α και η κατάσταση β και η κατάσταση γ και η κατάσταση δ είναι επιθυμητή τελική κατάσταση. Πάμε να δούμε τώρα μία άλλη κατηγορία ασκήσεων. 5η κατηγορία ασκήσεων, όπου θέλουμε η συμβολοσυρά είτε να έχει ένα άρτιο πλήθος συμβόλων, είτε ένα περιττό πλήθος συμβόλων, είτε συνδυαστικά. Θέλουμε λοιπόν να κατασκευάσουμε ένα δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο για το αλφάβητο 0,1 που να δέχεται τις παρακάτω γλώσσες. Θέλουμε η λέξη W να έχει άρτιο πλήθος μηδενικών. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το κενό έχει 0 μηδενικά, θεωρούμε ότι έχει άρτιο πλήθος μηδενικών. Μπορεί να είναι το 0,0, μπορεί να είναι το 1,0,0, μπορεί να είναι το 1,0,0,1, μπορεί να είναι το 1,0,0,1,1. Οι άσοι δεν μας ενδιαφέρουν. Μπορεί να είναι το 1,0,0,0,0, όπου έχω έναν άσο αλλά 4 μηδενικά. Με ενδιαφέρει μόνο το πλήθος των μηδενικών. Μπορεί να έχω 0,0,0,0,0 άσο. Επομένως, η κανονική έκφραση είναι ότι μπορεί να έχω μονάδες, άρα βάζω ένα αστεράκι, μετά θα πρέπει να έχω ένα μηδενικό, μετά μπορεί να έχω πάλι αστεράκι, μπορεί και όχι, έτσι, όταν βάζω ένα αστεράκι σημαίνει ότι μπορεί να έχω μονάδες, μπορεί και όχι, μετά θα πρέπει να έχω ένα ακόμη μηδενικό και προσέξτε, όλο αυτό το βάζω σε μία παρένθεση και βάζω ένα αστεράκι. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι αρχικά μπορεί να μην το έχω καμία φορά, άρα καλύπτω το κενό σύμβολο που έχει 0 μηδενικά. Αν όμως έχω μηδενικά θα πρέπει να βρίσκονται τουλάχιστον 2 φορές. Ή θα πρέπει να βρίσκονται 4 φορές ή 6 φορές. Άρα λοιπόν διασφαλίζω ότι έχω άρτιο πλήθος μηδενικών. Στην αρχή μπορεί να έχω σύμβολο, ενδιάμεσα μπορεί να έχω σύμβολο, στο τέλος δεν έχω βάλει άσο αστεράκι, γιατί έτσι κι αλλιώς αν ξαναμπεί εδώ πέρα στη συνέχεια θα ακολουθείτε από άσο αν θέλω. Άρα όλες αυτές οι συμβολοσυρές που έχω γράψει εδώ πέρα, προσέξτε ότι καλύπτονται από αυτήν την περίπτωση.
Προσέξτε ότι καλύπτεται από την κανονική έκφραση άσο 0, άσο αστεράκι 0, άσο αστεράκι 0 και όλο σε αστεράκι. Πώς καλύπτεται? Να πάρουμε ένα παράδειγμα, έστω ότι θέλουμε να εξετάσουμε αυτήν εδώ τη συμβολοσειρά. Χρησιμοποιούμε στην αρχή το άσο αστεράκι για να πάρουμε τη μονάδα. Στη συνέχεια χρησιμοποιούμε το 0. Το άσο αστεράκι δεν το χρησιμοποιούμε, το μηδενίζουμε. Χρησιμοποιούμε και πάλι το 0, άρα έχω καλύψει τα 3 πρώτα μηδενικά. Στη συνέχεια με το αστεράκι ξαναμπαίνω μες στην παρένθεση. Δεν χρησιμοποιώ τον άσο αυτή τη φορά. Χρησιμοποιώ το μηδενικό. Δεν χρησιμοποιώ το άσο. Χρησιμοποιώ το δεύτερο μηδενικό για να πάρω και την υπόλοιπη συμβολοσειρά. Και φεύγω από την παρένθεση. Άρα αυτή η συμβολοσειρά γίνεται αποδεκτή. Αν δοκιμάσω να κάνω τώρα και το δετερμινιστικό υπερασμένο αυτόματο. Είμαι κατάσταση α, αρχική κατάσταση. Και θέλω να έχω άρτιο πλήθος μηδενικών. Άρα, στην αρχή η κατάσταση α θα είναι και επιθυμητή τελική κατάσταση γιατί έχω 0 μηδενικά. Στη συνέχεια, με ένα μηδενικό θα βρίσκομαι στην κατάσταση β. Με δεύτερο μηδενικό θα βρίσκομαι στην κατάσταση γ, η οποία θα είναι επιθυμητή τελική κατάσταση. Προσέξτε τώρα. Αν από την κατάσταση γ πάμε να δετερμινίσουμε το αυτόματό μας. Πάμε να δούμε δηλαδή τι θα γίνει με τα βελάκια που λείπουν. Είπαμε, από κάθε κατάσταση θέλουμε ακριβώς ένα μηδενικό και ακριβώς έναν άσο. Άρα λοιπόν από την κατάσταση α, εδώ διασφαλίζω ότι έχω άρτιο πλήθος μηδενικών, με 2 φορές μηδενικά για να βρεθώ στην κατάσταση γ. Αν τώρα έρθει και πάλι μηδενικό, σημαίνει ότι θα βρεθώ σε περιττό πλήθος μηδενικών, άρα θα είμαι στην κατάσταση β. Θα έχω δηλαδή 1, 2, 3 μηδενικά για παράδειγμα. Θα χρειάζομαι και ένα τέταρτο για να μεταβώ στην κατάσταση γ. Με πέμπτο μηδενικό πάω στην κατάσταση β. Με έκτο πηγαίνω στην κατάσταση γ. Και αντίστοιχα, οι μονάδες δεν με ενδιαφέρουν. Άρα λοιπόν, αν είμαι στην κατάσταση α και έρθει μονάδα, δεν με ενδιαφέρει, παραμένω στην κατάσταση α. Αν είμαι στην κατάσταση β και έρθει μονάδα, δεν με ενδιαφέρει, είμαι στην κατάσταση γ. Και από την κατάσταση β στην κατάσταση γ, αν μου έρθει και άλλη μονάδα, επίσης δεν με ενδιαφέρει, παραμένω στην κατάσταση γ. Το συγκεκριμένο αυτόματο θα μπορούσα να το γράψω και πιο απλά. Θα μπορούσα δηλαδή να δημιουργήσω μια κατάσταση α, η οποία θα είναι η αρχική μου κατάσταση, αλλά θα είναι και επιθυμητή τελική κατάσταση. Να πηγαίνω με ένα μηδενικό στην κατάσταση β και στη συνέχεια με δεύτερο μηδενικό να επιστρέφω πίσω στην κατάσταση α, η οποία είναι επιθυμητή τελική κατάσταση. Και αντίστοιχα οι μονάδες, όπως και πριν, δεν με ενδιαφέρουν, άρα δημιουργώ ένα βελάκι το οποίο παραμένει στην ίδια κατάσταση. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, αν δεν έχω κανένα μηδενικό, θα βρίσκομαι στην κατάσταση α. Αν έχω ένα στην κατάσταση β, που δεν είναι επιθυμητή τελική κατάσταση, με δεύτερο μηδενικό θα επιστρέφω πίσω στην κατάσταση α. Με τρίτο θα πηγαίνω στην κατάσταση β. Με τέταρτο στην κατάσταση α κτλ. Άρα λοιπόν διασφαλίζω ότι θα έχω άρτιο πλήθος από μηδενικά. Πάμε να δούμε τώρα μία ακόμα υποκατηγορία που ανήκει στην κατηγορία ότι η συμβολοσειρά δεν έχει μία ιδιότητα. Θέλουμε να κατασκευάσουμε δετερμινιστικά πεπερασμένα αυτόματα για το αλφάβητο 01 που να δέχεται γλώσσες που δεν θα περιέχουν συμβολοσειρές που αρχίζουν με 0-0. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όλες οι συμβολοσειρές θα γίνονται δεκτές 1-0, 1-1, 0-1, 1-1-0, αρκεί να μην αρχίζουν με 0-0. Θα γίνεται δεκτή και η κενή συμβολοσειρά, δεν αρχίζει με 0-0. Θα γίνεται δεκτό και το σύμβολο 0, θα γίνεται δεκτό και το σύμβολο της μονάδας. Άρα λοιπόν, αν θέλουμε να γράψουμε την κανονική έκφραση, θα πούμε ότι γίνεται δεκτό το ε, ότι γίνεται δεκτό το μηδενικό, ότι γίνεται δεκτή η μονάδα. Προσέξτε, εδώ όπως και πριν έχουμε 0 είναι το πλήθος των συμβόλων, 1, έχουμε ένα σύμβολο. Πάμε να πιάσουμε την περίπτωση που έχουμε 2 ή περισσότερα σύμβολα. Αν δεν έχουμε μία από τις προηγούμενες περιπτώσεις, τότε μπορεί να έχουμε το συνδυασμό 0-1,
μπορεί να έχουμε το συνδυασμό 1-0 ή το 1-1 και στη συνέχεια μπορεί να έχουμε είτε το 0 είτε το 1, 0, 1 ή περισσότερες φορές. Άρα αν έχουμε τουλάχιστον 2 σύμβολα, μεγαλύτερο ή ίσο του 2, τότε είμαστε σε αυτήν εδώ την περίπτωση. Αν δοκιμάσουμε τώρα να κάνουμε και το δετερμινιστικό επερασμένο αυτόματο, αντίστοιχα θα εφαρμόσουμε το ίδιο κόλπο. Δηλαδή αρχικά μπορούμε να σχηματίσουμε το αυτόματο που θα αρχίζει, που θα δέχεται συμβολοσειρές που αρχίζουν με 0-0. Άρα είμαι στην κατάσταση α, με μηδενικό θα μεταβώ στην κατάσταση β, με δεύτερο μηδενικό θα μεταβώ στην κατάσταση γ, που είναι και επιθυμητή τελική κατάσταση. Αντίστοιχα, για να δετερμινίσω αυτό το αυτόματο, είχαμε πει ότι αν ξεκινάει με άσο, τότε θα πηγαίνει σε μία μαύρη τρύπα, έστω κατάσταση ε, με άσο. Αν πηγαίνει 0-1, αντίστοιχα θα πηγαίνει σε μία μαύρη τρύπα. Θέλω να αρχίζει πάντα με 0-0 υποχρεωτικά. Αν αρχίζει με 0-0 και φτάσει στην κατάσταση Γ, δεν με ενδιαφέρει από εκεί πέρα αν θα έχει 0 ή 1. Άρα 0,1 παραμένει στην κατάσταση Γ. Έχω δετερμινίσει το αυτόματο και αντίστοιχα από την κατάσταση ε με 0 και 1 παραμένει στην κατάσταση ε. Δεν θα μπορέσει ποτέ να πάει σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Μετατρέπω λοιπόν αυτό το αυτόματο που είναι για συμβολοσειρές που αρχίζουν με 0-0, το κάνω για συμβολοσειρές που δεν αρχίζουν με 0-0, αλλάζω απλώς την επιθυμητή τελική κατάσταση, όλα τα υπόλοιπα παραμένουν τα ίδια και βάζω τις αντίθετες καταστάσεις. Αντί για τη Γ θα βάλω την Α, τη Β και την Ε ως επιθυμητή τελική κατάσταση. Γράφω πάλι το αυτόματο, έχω την κατάσταση Α ως αρχική, με 0 πηγαίνω στην κατάσταση Β, με 0 πηγαίνω στην κατάσταση Γ, παραμένω με 0,1 στην κατάσταση Γ και αντίστοιχα έχω την κατάσταση ε, όπου από τη Β πηγαίνω με τον άσο και από το Α πηγαίνω με τον άσο. Επιθυμητές τελικές καταστάσεις είναι η ε, είναι η β και είναι και η α. Έτσι, επιθυμητές τελικές καταστάσεις είναι η β, η ε και η α. Και αντίστοιχα εδώ 0,1. Γιατί αν εμφανιστεί το 0,0 στην αρχή της συμβολοσειράς, τότε θα βρίσκομαι σε μη επιθυμητή τελική κατάσταση. Αν έχω 1, 0 ή 1 στη συνέχεια ή αν έχω 0, 1 γίνεται δεκτή. Οπότε όλες οι υπόλοιπες περιπτώσεις είναι αποδεκτές. Επομένως αυτό είναι το δετερμινιστικό περασμένο αυτόματο για αυτή την κανονική γλώσσα. Να δούμε και μία ακόμη υποκατηγορία ασκήσεων. Θέλω να δημιουργήσω ένα δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο για το αλφάβητο 0-1 που να δέχεται συμβολοσειρές που δεν τελειώνουν με 0-0. Άρα λοιπόν οι συμβολοσειρές αυτές είναι το κενό, είναι ο άσος, είναι το μηδενικό. Προσέξτε, όταν λέω δεν τελειώνει κάτι, δεν αρχίζει, δεν περιέχει, πάντα βρίσκεται το κενό και αντίστοιχα ο άσος ή το μηδενικό, αν αυτό που λέω αρχίζει, τελειώνει, έχει τουλάχιστον 2 σύμβολα, έτσι. Λοιπόν, οπότε έχω σίγουρα αυτά τα σύμβολα και στη συνέχεια έχω το 1-0, το 1-1, το 0-1, άσος, άσος, 0, 0, άσος, άσος, 0, 0, άσος κτλ. Άρα λοιπόν να γράψω την κανονική έκφραση, πάλι θα πω ότι μπορώ να έχω το κενό ή θα έχω τη μονάδα ή θα έχω το μηδενικό μόνα τους ή αν έχω τουλάχιστον 2 σύμβολα, τότε στην αρχή μπορεί να έχω το 0 ή το 1, αστεράκι, μπορεί να έχω είτε το 0 είτε το 1 και στη συνέχεια θα πρέπει υποχρεωτικά να τελειώνει είτε με 1-1, είτε με 1-0, είτε με 0-1. Άρα σε αυτή την περίπτωση πιάνω το κενό σύμβολο που έχει μήκος 0, τη μονάδα που έχει μήκος 1, το μηδενικό που έχει μήκος 1 και πιάνω και τις περιπτώσεις που έχουν μήκος μεγαλύτερο ή ίσο του 2. W μεγαλύτερο ή ίσο του 2.
Αν δοκιμάσω τώρα να κάνω το δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο, από την κατάσταση α θα πάω στην κατάσταση β με 0, θα πάω στην κατάσταση γ με 0. Θα κάνω πρώτα το αυτόματο που θέλω να δέχεται συμβολοσειρές που τελειώνουν με 0,0. Άρα από την α στο β και από το β στο γ θα βρεθώ σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Θέλω να τελειώνει με 0,0. Άρα λοιπόν, αν στη συνέχεια από το γ έχω άσο, θα μεταβώ και πάλι στην κατάσταση α, ενώ αντίστοιχα αν έχω μηδενικό θα παραμείνω στην κατάσταση γ. Από το β με άσο θα μεταβώ στην κατάσταση α και από την α με άσο θα παραμείνω στην κατάσταση α. Αφού λοιπόν σχεδίασα ένα βελάκι 0 και ένα βελάκι 1 για κάθε κατάσταση, στη συνέχεια μπορώ να το μετατρέψω ώστε να είναι ένα αυτόματο που θα δέχεται συμβολοσειρές που δεν τελειώνουν σε 0,0, απλά αντιστρέφοντας τις τελικές καταστάσεις. Δηλαδή έχω την κατάσταση α ως αρχική κατάσταση και πάλι θα πηγαίνω στην κατάσταση β με 0, στην κατάσταση γ με 0, παραμένω στην κατάσταση γ με 0, θα πηγαίνω στην κατάσταση α με άσο, από την κατάσταση β θα πηγαίνω στην κατάσταση α με άσο και αντίστοιχα με άσο θα παραμένω από την κατάσταση α στην κατάσταση α. Αυτό που θα αλλάξει θα είναι ότι από την α θα έχω και επιθυμητή τελική κατάσταση, η β θα είναι επιθυμητή τελική κατάσταση και η γ δεν θα είναι επιθυμητή τελική κατάσταση. Επομένως, αυτό είναι και το δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο που αντιστοιχεί σε αυτήν την κανονική γλώσσα. Δηλαδή δέχεται συμβολοσειρές που δεν τελειώνουν με 0,0. Λοιπόν, και έχουμε και μια 7η κατηγορία ασκήσεων, όπου εδώ έχουμε σύνθετες ιδιότητες. Για παράδειγμα, θέλουμε να κατασκευάσουμε το δετερμινιστικό πεπερασμένο αυτόματο για το αλφάβητο 0,1, που να δέχεται συμβολοσειρές που είτε ξεκινούν είτε τελειώνουν με 0,1. Παράδειγμα, 0,1, 0,1, 0,1, 1, 0,1, τελειώνει με 0,1, 1, 1, 0,1, 0, 0, 0, 1. Λοιπόν, οπότε, ως κανονική έκφραση θέλουμε είτε να ξεκινά είτε να τελειώνει με 0,1. Άρα λοιπόν, μπορούμε να έχουμε 0,1 και στη συνέχεια 0 ή 1 αστεράκι, ή να έχουμε 0 συν 1 αστεράκι 0,1. Αφού έχουμε δύο περιπτώσεις, θέλουμε είτε 0,1 0 συν 1 αστεράκι, δηλαδή ξεκινάει με 0,1, είτε να τελειώνει με 0,1 0 συν 1 αστεράκι 0,1. Οπότε αν δοκιμάσουμε τώρα να κάνουμε το αυτόματο, εδώ έχουμε δύο περιπτώσεις. Άρα λοιπόν από την κατάσταση α θα έχουμε δύο περιπτώσεις. Η πρώτη περίπτωση είναι να ξεκινάμε με 0, οπότε πάμε να πιάσουμε την περίπτωση που ξεκινάμε με 0,1, άρα λοιπόν θα βρεθούμε στην κατάσταση β. Οπότε ένα κόλπο που μπορείτε να κάνετε στο πρόχειρο για σας, για να σας διευκολύνει να δημιουργήσετε το αυτόματο, βέβαια στη συνέχεια θα το μετατρέψουμε, αλλά για σας μπορείτε μέσα στις καταστάσεις να γράφετε αυτό το οποίο συμβολίζει η κατάσταση στην οποία βρίσκεται, δηλαδή αυτό που έχετε στο μυαλό σας. Άρα εδώ πάμε για την πρώτη περίπτωση που ξεκινάει με 0 και 1, άρα έχουμε την περίπτωση που ξεκινάει, μπορείτε να γράψετε, ξεκινάει με 0 ή όπως αλλιώς θέλετε να το γράψετε, δηλαδή να συμβολήσετε ότι ξεκινάει με 0. Στη συνέχεια με άσο πηγαίνουμε σε μια κατάσταση όπου ξεκινάει, τώρα τα γράμματά μου δεν είναι και τα καλύτερα, με 0,1 και αυτή είναι και επιθυμητή τελική κατάσταση γιατί ξεκινάμε με 0 και 1. Τώρα σε περίπτωση που έχω άσο πάμε για την περίπτωση που τελειώνει με 0 και 1, οπότε σε αυτή την περίπτωση βρισκόμαστε στην κατάσταση β, θα την ονομάσω αυτή τη στιγμή. Με 0 θα βρεθούμε σε μια άλλη κατάσταση όπου πλέον αυτό θα συμβολίζει ότι τελειώνει με 0 και αντίστοιχα με άσο ότι
τελειώνει με 0 και άσο. Περιγραφικά. Στη συνέχεια φυσικά θα το κάνουμε α, β, γ, δ, ε κτλ. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε πάλι επιθυμητή τελική κατάσταση. Είμαστε στη δεύτερη επιθυμητή τελική κατάσταση, όπου τελειώνει με 0 και 1. Πάμε τώρα να δετερμινίσουμε το αυτόματό μας, να δούμε δηλαδή τι θα συμβεί με τα βελάκια που απουσιάζουν. Είπαμε, από κάθε κατάσταση πρέπει να έχουμε ακριβώς ένα βελάκι 0 και ένα βελάκι με τη μονάδα. Αν λοιπόν ξεκινάει με 0 και στη συνέχεια εμφανιστεί η μονάδα, τότε αυτό σημαίνει ότι θα πάω στην επιθυμητή τελική κατάσταση. Αν όμως έχω 0 και πάλι, τότε ξεκινάει με 0-0, δεν ξεκινάει με 0-1, άρα θα πρέπει να περάσω στην δεύτερη περίπτωση, στη δεύτερη κατηγορία, μήπως και καταφέρω και βρεθώ σε επιθυμητή τελική κατάσταση τελειώνοντας με 0 και 1. Αν λοιπόν έχω 0-0, θα βρεθώ κατευθείαν σε αυτήν εδώ την κατάσταση, με μηδενικό, και θα χρειάζομαι έναν άσο για να βρεθώ σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Αν ξεκινήσει με 0 και 1, στη συνέχεια είτε έχω 0 είτε έχω 1, θα είμαι σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Πάμε για την περίπτωση τη δεύτερη. Αν ξεκινήσω με άσο, με 0 θα βρεθώ επίσης στην επόμενη κατάσταση. Με άσο θα παραμείνω στο β, γιατί δεν με βοηθάει στο να βρεθώ στο στόχο μου να τελειώνει η λέξη με 0 και 1. Με 0 αντίστοιχα πηγαίνω στην επόμενη κατάσταση εδώ πέρα, και με 0 και πάλι θα πρέπει να παραμένω στην ίδια κατάσταση μέχρι να πάρω 1 και να προχωρήσω στην επιθυμητή τελική κατάσταση. Όσο δέχομαι μηδενικά, δεν φτάνω πιο κοντά στο στόχο μου. Ο στόχος μου είναι να τελειώνει η λέξη με 0 και 1. Αντίστοιχα, αν βρεθώ στην τελική επιθυμητή κατάσταση που τελειώνει η λέξη με 0 και 1, αν έχω και άλλο μηδενικό, τότε αυτό θα με οδηγήσει στην προηγούμενη κατάσταση. Θα περιμένω πάλι έναν άσο για να βρεθώ σε επιθυμητή τελική κατάσταση. Ενώ αν έχω άσο, αν δηλαδή μετά μου έρθει ένας άσος, θα χρειάζομαι και 0 και 1. Ζητώ συγγνώμη και πάλι για το βέλος μου. Οπότε θα βρεθώ στην κατάσταση β. Με άσο λοιπόν θα βρεθώ στην κατάσταση β. Οπότε με αυτόν τον τρόπο, γράφοντας περιγραφικά μέσα την κατάσταση στην οποία βρίσκομαι και αυτό που έχω στο μυαλό μου, μπορώ να σχηματίσω, να σχεδιάσω πιο σύνθετα αυτόματα. Όμως, επαναλαμβάνω, σε κάθε περίπτωση θα πρέπει το αυτόματο που θα παραδώσω να είναι σε μια μορφή όπου θα έχω καταστάσεις α, β, γ, δ κτλ. Ή αντίστοιχα Q1, Q2, Q3 κτλ. Άρα, βλέπουμε και πάλι 7 κατηγορίες ασκήσεων. 7 μεθοδολογίες για να λύνουμε ασκήσεις κατασκευής δετερμινιστικών πεπερασμένων αυτόματων ή να φτιάχνουμε κανονικές εκφράσεις. Είτε η W θα πρέπει να αρχίζει με συγκεκριμένα σύμβολα, η πρώτη κατηγορία, είτε να περιέχει συγκεκριμένα σύμβολα, είναι η δεύτερη κατηγορία, να τελειώνει με συγκεκριμένα σύμβολα, η τρίτη κατηγορία, η συμβολοσυρά να έχει συγκεκριμένο μήκος ή τουλάχιστον ή μεγαλύτερο μήκος από αυτό που ορίζει η γλώσσα, η W, η συμβολοσυρά να έχει άρτιο ή περιττό πλήθος συμβόλων, η συμβολοσυρά να έχει μια συγκεκριμένη ιδιότητα και αντίστοιχα να μην την έχει, πώς το μετασχηματίζουμε αυτό σε αυτόματο, ή να έχει συνδυασμό των προηγουμένων.